Να χορέψουμε. Μπράβο, Χρήστο μου. Θα κάνεις και παλαβάκια. Μωρέ. Άντε, χόρευε. Χωρίς να το πειράξουμε. Άντε, έλα να χορέψουμε. Μωρό. Πάρ' το δάχτυλο από εκεί. Πάει. Τώρα. Τώρα που είναι η μουσικούλα. Δεν είναι πολύ καλό το ότι το μάθες. Μπράβο. Δεν έχει τώρα μουσικούλα. Άντε, έλα να χορέψουμε. Άντε, έλα, άστο. Άντε ρε αγάπη. Έλα, χόρευε. Χορέψουμε. Αγάπη μου. Άντε, φτάνει.